φασολάδα. «500 γραμμάρια φασόλια. 2 μεγάλα ξερά κρεμμύδια ψιλοκομμένα. 3-4 καρότα σε φετούλες. 1 μικρή καυτερή πιπεριά ψιλοκομμένη, προαιρετικά. 250 ml ελαιόλαδο. Κλονάρια σέλερι ψιλοκομμένα. 1 καλή χούφτα. 2 κουταλιές της σούπας πελτέ. 1200 ml νερό. Αλάτι, πιπέρι. Ξεπλένουμε με νερό τα φασόλια. Τα βάζουμε σε 1 μεγάλη κατσαρόλα με νερό. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Μόλις πάρουν βράση, τα αφήνουμε να κοχλάσουν 1 με 2 λεπτά και αδειάζουμε το νερό. Αφού στραγγίσουμε τα φασόλια, ρίχνουμε το μετρημένο νερό στην κατσαρόλα, το κρεμμύδι ψιλοκομμένο, τα καρότα, το σέλερι, ρίχνουμε την καυτερή πιπεριά αν τη χρησιμοποιήσουμε και τα αφήνουμε να βράσουν σε χαμηλή φωτιά για 2 με 2,5 ώρες. Ο χρόνος που σας δίνω είναι ρεαλιστικός, αλλά δεν είναι απόλυτο αυτό. Ακριβής χρόνος βρασμού στα όσπρια δεν υπάρχει. Ο χρόνος εξαρτάται από το πόσο βραστερά είναι τα ίδια τα όσπρια. Όταν λοιπόν δοκιμάσετε και δείτε ότι τα φασόλια κοντεύουν να βράσουν, προσθέτετε το μπελτέ, το αλάτι, το πιπέρι και το ελαιόλαδο. Αφήνετε να βράσουν για λίγα λεπτά ακόμη. Η φασολάδα είναι έτοιμη. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.